Όταν συμβαίνει ολική έκλειψη, το φως του ήλιου που φτάνει στη σελήνη περνά από τα κατώτερα στρώματα της γήινης ατμόσφαιρας, τα οποία λειτουργούν σαν πρίσμα και ακριβώς όπως όλα τα πρίσματα εκτρέπουν περισσότερο το κόκκινο χρώμα. Αυτή η εκτροπή είναι τόσο μεγάλη, ώστε αυτό το φως καλύπτει όλη την περιοχή της σκιάς της γης, φτάνει στη σελήνη και τη χρωματίζει κόκκινη. Δεν καταλάβατε τίποτα? Πρέπει να μιλήσουμε για τις εκλήψεις. Εκλήψεις. Έκλειψη σελήνης είναι το φαινόμενο κατά το οποίο η σελήνη διέρχεται από τη σκιά της γης και σκοτεινιάζει. Έκλειψη ηλίου, αντίστοιχα, είναι το φαινόμενο κατά το οποίο σκοτεινιάζει ο ήλιος καθώς η σκιά της σελήνης πέφτει πάνω στη γη. Και τα δύο φαινόμενα συμβαίνουν όταν ο ήλιος, η γη και η σελήνη βρίσκονται στην ίδια ευθεία. Άρα, όταν η γη είναι ανάμεσα στα άλλα δύο σώματα, έχουμε έκλειψη σελήνης. Και όταν η σελήνη βρίσκεται ανάμεσα στον ήλιο και τη γη, έχουμε έκλειψη ηλίου. Αν ισχύει αυτό, θα έπρεπε να έχουμε έκλειψη ηλίου κάθε φορά που έχουμε νέα σελήνη, αφού τότε η σελήνη βρίσκεται ανάμεσα στη γη και στον ήλιο, δηλαδή κάθε μήνα. Και έκλειψη σελήνης κάθε φορά που έχουμε πανσέλινο, όταν η γη βρίσκεται ανάμεσα στον ήλιο και τη σελήνη. Σωστά, αλλά δεν συμβαίνει γιατί το επίπεδο τροχιάς της σελήνης δεν είναι παράλληλο με το επίπεδο τροχιάς της γης. Το επίπεδο κίνησης της σελήνης σχηματίζει γωνία 5 μοιρών με το επίπεδο κίνησης της γης. Έτσι, τα τρία σώματα δεν βρίσκονται τελικά ακριβώς στην ίδια ευθεία, με αποτέλεσμα η σκιά της γης ή της σελήνης να πέφτει πιο ψηλά ή πιο χαμηλά. Τελικά κάθε χρόνο συμβαίνουν 2 έως 5 ηλιακές εκλήψεις, ενώ μπορεί να συμβεί από καμιά έως και 3 σεληνιακές εκλήψεις. Άρα σε ένα χρόνο οι ηλιακές εκλήψεις είναι περισσότερες από τις σεληνιακές. Σωστό. Επίσης, τα φαινόμενα των εκλήψεων είναι περιοδικά και επαναλαμβάνονται περίπου κάθε 18 χρόνια, 11 μέρες και 8 ώρες. Το έχουν υπολογίσει με τόση ακρίβεια. Αλήθεια, 18 χρόνια, 11 μέρες και 8 ώρες. Ναι, και λέγεται κύκλος του Σάρος. Στην αρχαία Ελλάδα είχε παρατηρηθεί η περιοδικότητα των εκλήψεων και έτσι πιστεύετε ότι μπορούσαν να προβλέψουν τις επόμενες εκλήψεις. Wow! Ελάτε να δούμε κάτι άλλο. Για να αντιληφθούμε το φαινόμενο των εκλήψεων, πρέπει να καταλάβουμε τους όρους σκιά και παρασκιά. Η σκιά, λοιπόν, ενός αδιαφανούς σώματος είναι η σκοτεινή περιοχή που δημιουργείται καθώς το φως δεν μπορεί να περάσει μέσα από το σώμα. Όταν η φωτεινή πηγή είναι μεγάλη, όπως ο ήλιος, δημιουργείται και η παρασκιά, που είναι μια λιγότερο σκοτεινή περιοχή που περικλείει τη σκιά. Οι ηλιακές εκλήψεις συμβαίνουν όταν η σκιά ή η παρασκιά της σελήνης πέσει στη γη. Ναι, αλλά να ρωτήσω κάτι. Αφού η σελήνη είναι πολύ πιο μικρή από τη γη, η σκιά της αρκεί για να καλύψει τη γη? Σωστά, βέβαια. Δεν παίζει ρόλο μόνο το μέγεθος, αλλά και η απόσταση. Έτσι, παρόλο που η σελήνη είναι πιο μικρή από τον ήλιο, επειδή είναι πολύ πιο κοντά στη γη από αυτόν, μπορεί να καλύψει ολόκληρο τον ηλιακό δίσκο. Όμως η σκιά της σελήνης δεν μπορεί να καλύψει όλη τη γη, αλλά μόνο μια μικρή περιοχή της. Στις περιοχές της γης που καλύπτονται από την παρασκιά της σελήνης, παρατηρείται μερική έκλειψη του ήλιου. Δεν καλύπτεται δηλαδή ολόκληρος ο ηλιακός δίσκος από τη σελήνη. Όταν τα τρία σώματα ευθυγραμμιστούν απολύτως, έχουμε μία ολική έκλειψη. Ο σκοτεινός δίσκος της σελήνης καλύπτει όλο και μεγαλύτερο μέρος της επιφάνειας του ήλιου, μέχρι που καλύπτει ολόκληρο τον ηλιακό δίσκο. Πόση ώρα διαρκεί μια ολική έκλειψη? Λίγη, καθώς η γη περιστρέφεται γύρω από τον άξονά της και η σελήνη κινείται με την ίδια φορά, η σκιά της σελήνης κινείται με ταχύτητα που μπορεί να φτάσει τα 33 χιλιόμετρα ανά λεπτό. Γρήγορα δηλαδή. Αχα. Έτσι, η διάρκεια της ολικής έκλειψης του ήλιου σε κάποια στενή περιοχή της γης δεν μπορεί να ξεπεράσει τα 8 λεπτά. Εννοείς να γίνει ορατή? Ναι, μια ολική ηλιακή έκλειψη μπορεί να γίνει ορατή σε μια έκταση πλάτους 150 χιλιόμετρων για περίπου 4 λεπτά. Αν η σελήνη τέλος βρίσκεται σε σημείο της τροχιάς που απέχει πολύ από τη γη, δεν μπορεί να καλύψει ολόκληρο τον ηλιακό δίσκο. Τότε, κατά την ευθυγράμμιση των τριών σωμάτων, παρατηρείται δακτυλιοειδής έκλειψη.